Λοιπόν, καλημέρα Γιάννο. Καλημέρα Μανώλη, καλημέρα Γιορτάνη. Λοιπόν, αυτό είναι το βιβλίο του, ο ψυχρός εμφύλιος, τα πρόσωπα και τα γεγονότα που διέλυσαν τη χώρα, το καινούριο βιβλίο του Γιάννη Περεντέρη, το οποίο από ό,τι μαθαίνουμε και βλέπουμε και στις στήλες των εφημερίδων και στις πωλήσεις, ουσιαστικά είναι δεύτερο, Γιάννη. Έτσι, μέσα σε 15 μέρες που κυκλοφορεί. Πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά ευχαριστώ τον κόσμο καταρχήν που το δέχτηκε έτσι. Ναι. Και ελπίζω να συνεχιστεί. Τώρα, για πες μας. Όχι γιατί... μόνο θα συνεχιστεί, αλλά θα ξεπεράσει και το πρώτο. Πώς έτσι το σκέφτηκες να το γράψεις αυτό? Κοίτα, καταρχήν το σκέφτηκα γιατί το καλοκαίρι δεν είχα τι να κάνω. Και όταν κάνω διακοπές βαριέμαι και άρχισα να το γράφω. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είχα σημειώσει από πριν. Ήθελα να. Ναι, πάντα. Πάντα κρατάω. Είμαι παλιά σκοπής δημοσιογράφος. Για ό,τι μου μιλάνε, μαθαίνω, κάνω, έχω τα μπλοκάκια μου και τα σημειώνω. Και τα κρατάω. Έχω ένα καλό αρχείο από όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ξεχνάω τίποτα. Και όλα αυτά τα έχω σημειώσει. Αλλά δεν είναι αυτό. Είναι ότι ήταν 3 φοβερά χρόνια. Νομίζω μαζί τα έχουμε ζήσει και εδώ στο Μέγκα και γενικά. 3 φοβερά χρόνια στον τόπο. Νομίζω, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, δεν το λέω για τους παλιότερους, αλλά η γενιά μας τουλάχιστον, τέτοια τριετία δεν έχει ζήσει. Μην λέμε. Δεν συγκρίνεται με 89-90 που λέγαμε ως τώρα και τέτοια. Καμία σχέση. Είναι η φοβερότερη τριετία του τόπου που θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου. Και σκέφτηκα ότι κάποια στιγμή έπρεπε, επειδή τάισα τα πράγματα, όπως τάισαμε όλοι μας από την πρώτη γραμμή των γεγονότων, της επικαιρότητας, να βγαίνεις κάθε βράδυ και λες τι συνέβη, όταν κάθε μέρα γράφεις τι συνέβη, όταν την Κυριακή γράφεις πάλι, όταν μιλάς με κόσμο και όλα αυτά. Σκέφτηκα ότι υπάρχει ανάγκη να κάνω ένα βήμα πίσω, να ξαναδώ όλη αυτή την τριετία, να δω τι συνέβη τελικά. Όχι για να αποδώσω ευθύνες, δεν είμαι εισαγγελέας, δεν είμαι εγώ που θα βγω να πω ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει, αλλά να ξανασκεφτώ τα γεγονότα, να τα δω μια δεύτερη ματιά, γιατί πάντα η δεύτερη ματιά είναι πιο ψύχρεμη από την πρώτη. Και να δω και εγώ που κάναμε λάθη, γιατί και εμείς κάναμε λάθη στην κάλυψη των γεγονότων, δεν υπάρχει θέμα. Δηλαδή, ό,τι συνέβη στα 3 χρόνια δεν ήταν καλώς καμωμένο σε καμία περίπτωση. Για όλους μας. Για όλους μας. Το τι εντός εισαγωγικών μπουρδες, κυρίως σε επίπεδο κυβερνητικό, ακούσαμε αυτά τα 3 χρόνια. Θα σώσουμε. Όλοι μας. Θα σώσουμε, θα κάνουμε. Τι ήταν αυτό το πράγμα? Σωτηρία της πατρίδος. Έτσι, αυτό ήταν ο τίτλος. Η σωτηρία της πατρίδος. Αλλά οφείλω να πω ότι μου έκανε καλό, νομίζω, και εμέναν του ιδίου να κάτσω και να ξανασκεφτώ και να ξαναδώ πράγματα και να τα γράψω. Γιατί με τα γράψει έχει την αίσθηση ότι τα γράφει πια. Δεν είναι ότι κάθεται και μένουν για το καλοκαίρι. Και μένουν. Να πούμε εδώ στους τηλεθεατές ότι έχεις ελάχιστα δημοσιευμένα κείμενα εδώ. 2-3 τα οποία είναι και πολύ καλά. Είναι 2-3 μόνον. Δεν έβαλα καθόλου δημοσιευμένα. Είναι πρωτότυπο βιβλίο. Ναι, αυτό να πούμε για να μην νομίζουν ότι είναι επιφυλίδες και τα λοιπά που έχουν γραφτεί. Απλώς έβαλα 2-3 μόνο και μόνο όταν ήθελα να δείξω να αποτυπώσω τη συγκεκριμένη στιγμή που γράφτηκαν αυτά. Δηλαδή για να μην σας πω ότι θα στα λέω τώρα. Ας πούμε, δείτε με 2 λόγια τι έλεγα και τότε, με αυτή την έννοια το λέω, όχι με καμία έννοια ότι εγώ έχω δίκιο σε αυτά που λέω ή ότι τα είπα σωστά και μπράβο μου. Όχι, γιατί υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι τα λέγανε αυτά τα πράγματα. Γενικώς με άνθρωποι που τα λέγανε. Και οφείλω να πω ότι αν βάλω, και τώρα θα χαμολογήσω τα γένια μας όπως είπα πριν ότι έχουμε κάνει και εμείς τα λάθη μας, αν βάλω το πώς χειριστήκαν αυτή την τριετία οι διάφορες, να το πω έτσι, συντεταγμένες επαγγελματικές ομάδες στην Ελλάδα, από τους πολιτικούς, ας πούμε, μέχρι τους φοροφυγάδες, νομίζω ότι δεν θα πάρουμε το χειρότερο βαθμό οι δημοσιογράφοι. Θέλω να πω ότι γενικά και συλλογικά η ενημέρωση που είχε ο ελληνικός λαός όλη αυτή την τριετία ήταν πλήρης, πολύπλευρη, γιατί ο άνθρωπος δέχεται πληροφορίες και κρίσεις και απόψεις από πάρα πολλές πλευρές. Άρα το σύνολο θα αξιολογήσει. Και γι' αυτό και η πολιτική τάξη ουσιαστικά δείχνει τους δημοσιογράφους ότι φταίνε για πολλά πράγματα. Ναι, γιατί η πολιτική τάξη για να κρυφτεί η ίδια για τις ευθύνες της, γιατί η πρώτη που απχρεοκόπησε είναι η πολιτική τάξη. Έτσι, το λέει σήμερα, αν δεν απατώμε, το Έθνος έχει μια δημοσκόπηση σήμερα που το λέει τέλος εποχής. Τέλος εποχής, δείχνει το 82% να φύγουν. Αυτοί τελειώσει το πολιτικό σκηνικό. Δεν λένε έχουν δίκιο ή όχι. Πιστεύω ότι είναι οι ευθύνες, κάθε ευθύνες συνοπτικές. Έχουν και μια απλούστευση μέσα και μια αδικία, γιατί δεν είναι όλοι οι πολιτικοί το ίδιο, όπως δεν είναι όλοι οι δημοσιογράφοι το ίδιο, όπως δεν είναι όλα τα κανάλια το ίδιο, όπως δεν είναι όλες οι εφημερίδες το ίδιο, όπως δεν είναι όλοι οι μπακάλιδες το ίδιο ή όλοι οι μανάβιδες το ίδιο. Υπάρχουν καλοί και κακοί, αλλά παρόλα αυτά οι πολιτικοί ήταν αυτοί που φέρουν το μεγάλο μερίδιο της χρεοκοπίας. Της ευθύνης για την κρίση. Και τις αποφάσεις. Και του χειρισμού. Και του χειρισμού, αυτό είναι το μεγάλο. Δηλαδή και σε αυτό επιμερώ στο βιβλίο μου ότι δεν συνέβησαν τα πράγματα επειδή έπρεπε να συμβούν. Συνέβησαν επειδή οι κρίσιμοι άνθρωποι πήραν τις λάθος αποφάσεις την κρίσιμη στιγμή. Γιάννη, επειδή αναφέρεσαι σε πάρα πολλά γεγονότα τα οποία είναι
παντελώς άγνωστα. Ναι, παντελώς άγνωστα. Ναι. Μερικά είναι. Εντάξει, εννοώ και να μπορεί να έχει ένα παρασκήνιο. Πέρασε από τον άλλον. Ενώ όμως όταν είναι γραφτά, αλλιώς τα εισπράττει ο άλλος. Θέλω ειλικρινά να μου πεις ποιο ήταν αυτό που έμαθες όλη τη διάρκεια αυτή της κρίσης που συνέβη και που σε τάραξε πιο πολύ και είναι καταγραμμένα μες στο βιβλίο. Που είπες, ρε παιδί μου, όχι και αυτό να γίνει. Ναι, εγώ πιστεύω ειλικρινά ότι αυτό που έψαξα πολύ είναι ποιος και με ποια δεδομένα πήρε την απόφαση να προσφύγουμε στο συγκεκριμένο μνημόνιο, με το συγκεκριμένο μηχανισμό και με τους συγκεκριμένους όρους. Και ακόμα και σήμερα, μετά από μια έρευνα που έχω κάνει σχεδόν 3 χρόνια, έχω μιλήσει με όλους τους πρωταγωνιστές της υπόθεσης, με όλους έχω μιλήσει, και δημοσίως αλλά και κατηδίαν. Οφείλω να πω ότι ακόμα και σήμερα που μιλάμε, δεν έχω καμία απόδειξη ότι υπήρξε συντεταγμένη επεξεργασία αυτής της κατάστασης. Δηλαδή, αν μπορώ να το πω έτσι, δεν υπήρξε μια συντεταγμένη κυβερνητική απόφαση μετά από συνεδριάσεις κυβερνητικών οργάνων. Ένα σχέδιο πίσω από αυτήν την ιστορία. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Στο πόδι ήταν όλο. Ένα σχέδιο. Εθνικό σχέδιο. Ναι, εθνικό σχέδιο. Ακριβώς, γιατί μπορεί σχέδιο προσωπικό να υπήρχε κάποιο. Άλλο αυτό. Λέω εθνικό σχέδιο με την έννοια ότι εγώ παίρνω την απόφαση, και την ευθύνη. Ενώ η κυβέρνηση, ο πρωθυπουργός, οι υπουργοί του κλπ. Μέσα από συντεταγμένες διαδικασίες διαλόγου, παίρνουμε την απόφαση, επιχειρημάτων και αντεπιχειρημάτων, παίρνουμε την απόφαση να προσφύγουμε σε έναν μηχανισμό. Πολύ ωραία. Με ποιους όρους το κάνουμε, πώς διαπραγματευόμαστε με τον μηχανισμό αυτόν, ποιο είναι το αποτέλεσμα της διαπραγμάτευσης και πώς αξιολογούμε το αποτέλεσμα της διαπραγμάτευσης, όχι μόνο για το τώρα, για να πάρουμε 5 εκατομμύρια ευρώ τώρα, αλλά και για τα χρόνια που θα έλθουν. Με τι επιπτώσεις θα έχει στην ελληνική κοινωνία, όπως όλα στην Ελλάδα το κάναμε και αυτό στο πόδι. Όπως ας πούμε το έκανε ο Χριστόφιας, ας πούμε. Ο Χριστόφιας, μια πολύ καλό παράδειγμα. Ο Χριστόφιας 3 μήνες διαπραγματεύεται. Βεβαίως, για να είμαι τώρα έντιμος, και η Ευρώπη τότε ψαχνόταν. Εντάξει, σωστό. Αλλά εμείς είχαμε το πρόβλημα. Δεν είχε η Ευρώπη. Η Ευρώπη σου λέει εντάξει. Στείλουν εκεί πέρα 3 κομισάριους να κανονίζουν ό,τι θέλουν. Εμείς δεν είχαμε σε καμία στιγμή δηλαδή. Τώρα το τελευταίο διάστημα αρχίζει και προκύπτει ένα σχέδιο που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Σχέδιο δικό μας δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Αναρωτιέμαι πώς παραδοθήκαμε. Όχι πώς παραδοθήκαμε. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τέτοιες συναισθηματικά δυνατές. Πώς αποδεχθήκαμε μια πολιτική επιλογή που ήταν και οικονομική επιλογή και κοινωνική επιλογή. Δεν λέω ότι ήταν λάθος. Εγώ πιστεύω ότι ήταν λάθος, αλλά δεν λέω ότι ήταν λάθος. Μην το πω αυτό. Χωρίς να την διερευνήσουμε περαιτέρω, χωρίς να την βασανίσουμε περισσότερο, χωρίς να την κουβεντιάσουμε περισσότερο, χωρίς να δεσμευτούμε περισσότερο από 5 υπουργούς γύρω από αυτήν. Χωρίς να απειλήσουμε περισσότερο. Δεν ξέρω, όλα αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Και κυρίως, πώς θα το περάσεις αυτό το πράγμα στην κοινωνία, όταν εσύ ο ίδιος δεν κατάφερες να το περάσεις στον εαυτό σου και στους 10 υπουργούς. Πάντως να σου πω κάτι. Νομίζω ότι ήταν το ξεκινώντας το βιβλίο, θέλω να σου πω ότι κάποιος μπορεί να σου πει ότι είσαι λίγο προκατηλημένος. Γιατί ξεκινάς η πρώτη φράση. Πριν 3 χρόνια η Ελλάδα έπεσε στα χέρια των τυχαίων και αμέσως μετά βρέθηκε στο στόχαστρο των τυχάρπαστων. Αυτό είναι. Για μένα είναι η περιγραφή της χώρας, προκατηλημένος ή όχι. Για μένα αυτή είναι η εικόνα της Συρίας. Και εξηγήσω γιατί. Μα γι' αυτό σε ρωτάω. Δεν εξηγήσω γιατί. Καταρχήν θέλω να απαντήσω στο ερώτημα που πολλοί μου θέτουν γιατί ξεκινάω το 9. Καταρχήν ένα βιβλίο κάπου ξεκινάει και κάπου τελειώνει. Το βιβλίο ξεκινάει με τις εκλογές του 8, του 9 και λίγους μήνες πριν όλο τον εξτροχιασμό του 9 και τελειώνει με τις εκλογές του Ιουνίου του 12. Που σημαίνει ότι δεν μπορεί να αρχίσει ένα βιβλίο που ξεκινάει στο διενεκές και τελειώνει στο διενεκές. Προφανώς. Κάποια στιγμή πρέπει να υπάρχει ένα ορόσημο. Είχα 2 επιλογές. Η μία ήταν να ξεκινήσω από το 2004, από την έλευση του Καραμανλή στην εξουσία, και άλλη από το 2009, που είναι η επιστροφή του Πασόκ στην εξουσία. Οφείλω να απολογίσω ότι το 4 ίσως να είναι πιο χρήσιμο, να το πω έτσι, μεθοδολογικά, αλλά έπρεπε να είναι το βιβλίο είναι 1500 σελίδες, δηλαδή έφευγε από το θέμα του. Και άλλωστε εγώ πιστεύω ότι η τριετία ήταν η κρίσιμη. Δεν ήταν το προηγούμενο, δημιουργήσαν την τριετία. Μας οδήγησαν και τα προηγούμενα, αλλά. Λοιπόν, το 9. Ο στόχος είναι ο χειρισμός του πράγματος και όχι η απόδοση των ευθυνών. Όχι, η απόδοση υπάρχει. Απόδοση, ναι. Και προφανώς υπήρξε εκτροχιασμός. Αλλά ξέρεις, κάποτε μου λέει ένας φίλος μου, λέει αδερφέ μου, λέει, προφανώς είναι βλάκας ο οδηγός που στούκαρε το αυτοκίνητο πάνω στο δέντρο και τραυματίστηκαν 3 άνθρωποι. Σκέψε όμως και τον άλλον του ΕΚΑΒ, ο οποίος του τηλεφωνάς δεν έρχεται το ΕΚΑΒ, έρχεται πάει σε λάθος μέρος. Όταν του σβήνει η μηχανή και πεθαίνουν οι άνθρωποι μέσα στο ΕΚΑΒ γιατί δεν έχει να φτάσει στο δέντρο. Άλλο τύπο ευθύνες έχει κι αυτός. Αλλά το είπα αυτό ένα παραλληλισμό το οποίο γίνεται για να εξηγήσω ότι υπάρχουν ευθύνες σε όλους.
Και όταν λέω οι τυχαίοι δεν το προσδιορίζω προσωπικά, δεν λέω ότι είναι τυχαίοι. Οι τυχαίοι δεν ανήκουν ούτε σε μια παράταξη, ούτε σε ένα κόμμα, ούτε σε μία μονοκυβέρνηση. Οι τυχαίοι είναι οι άνθρωποι που δεν μπόρεσαν να σηκώσουν το βάρος της χώρας στην πλάτη τους τη δύσκολη στιγμή. Και αυτό αποτυπώνει στη σημερινή δημοσκόπηση του έθνους που έβλεπα. Ο κόσμος το κατάλαβε αυτό. Γι' αυτό ο κόσμος ψήφισε όπως ψήφισε και τον Μάιο, ψήφισε όπως ψήφισε τον Ιούνιο. Ο κόσμος κατάλαβε ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν κατώτεροι των περιστάσεων. Δεν φταίνε αυτοί. Θα ήθελα εδώ να σου αναφέρεσαι πολλές φορές στο πώς διαχειριστήκαμε τα μίντια αυτή την ιστορία. Θα ήθελα να σε ρωτήσω λίγο, εσύ που είσαι κάθε βράδυ εκεί, συνέχεια κτλ. Ότι γιατί υπήρχαν και κάποιες αποκλίσεις, γιατί στην αρχή ας πούμε ένα μεγάλο κομμάτι της δημοσιογραφίας ήταν θετικό ας πούμε προς τις αλλαγές του μνημονίου ή εν πάση περιπτώσει πως μεταρρυθμιστικό κύκλο αυτό και μετά άλλαξαν ρότα και ήταν πιο επιθετικοί. Ναι. Κοίτα, εγώ δεν θα παραμιλήσω για όλους, θα παραμιλήσω για τον εαυτό μου και για τους συναδέλφους μας που τους ζω κάθε μέρα. Θα πω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι καταρχήν ο κόσμος έχει καταλάβει λάθος το τι είμαστε εμείς. Εμείς δεν είμαστε κόμμα. Τα μίδια γενικώς, το κόμμα Μέγα, το κόμμα Αντένα, το κόμμα αυτό. Δεν είμαστε κόμμα να συνεδριάζει το πολιτικό γραφείο. Το κόμμα Μέγα. Μέγα, ναι. Να συνεδριάζει το πολιτικό γραφείο και να λέει ότι είμαστε υπέρ του μνημονίου, είμαστε κατά του μνημονίου, τώρα είμαστε υπέρ με αυτή τη γραμμή, τώρα έχουμε την άλλη γραμμή. Αυτά τα πράγματα δεν ισχύουν. Μόνο κάποιοι διαστραμμένοι τα έχουν στο μυαλό του ότι μπορεί να ισχύουν έτσι. Προφανώς δεν ισχύουν. Ένα κανάλι, ένας δημοσιογράφος, μια εφημερίδα, δεν είναι αυτός που δημιουργεί τα μέτωπα στην κοινωνία. Ούτε αυτός που τα διεκπεραιώνει. Όταν λοιπόν υπάρχει μια απόφαση να προχωρήσει ένα σχέδιο, διατυπώνει τις επιφυλάξεις, λες δεν μου φαίνεται να βγαίνει, εγώ αυτό είπα στην αρχή, άλλο δούμε. Όταν πια αρχίζει και όντως δεν βγαίνει, τότε λες κύριε δεν βγαίνει. Εσένα η δουλειά σου είναι, το λέω 2 φορές μέσα, να βάζεις στη σωστή στιγμή το σωστό ερώτημα και να ελέγχεις τις απαντήσεις. Δεν είμαστε αρμόδιοι για τις απαντήσεις εμείς. Αρμόδιοι είναι οι κύριοι που είναι στην κάλπη. Σωστό. Αν θέλουμε να δούμε και τις απαντήσεις, καμία αντίρρηση, να στήσουμε κάτι, να έχουμε κόμμα, οι Ιορδάνοι μαζί, πάμε, μαζί θα προχωρήσουμε και να πάμε στο κόμμα. Αυτό που πες, άμα είναι να κάνουμε κόμμα θα βάλουμε τον Μανώλη πρόεδρο. Καλά, δεν υπάρχει θέμα, αυτό δεν συζητούμε. Όχι, άλλος είναι ο πρόεδρος. Λοιπόν, επειδή όμως δεν θέλω, ούτε θέλουμε υποθέτω να κάνουμε. Αυτό είναι σωστό, γιατί υπήρχε πολύ μεγάλη κριτική για τη στροφή που. Διότι ο κόσμος θέλει να διαμεσολαβείς εσύ και να πας εσύ να πεις αυτό που δεν λέει αυτός. Ακριβώς. Μη σου πω ότι και οι πολιτικοί το κάνουν αυτό. Ενδεχομένως. Σου λέει γιατί δεν λέτε οι δημοσιογράφοι αυτό που έχουμε κάνει. Λες γιατί δεν βγαίνεις εσύ να κουμπάρε να το πεις. Πες το εσύ. Και οι δικοί μας δεν ελέγχουμε. Είναι να κάνουμε το ερώτημα ακριβώς τη σωστή στιγμή και να ελέγχουμε την εγκυρότητα της απάντησης. Αν μας πει ο άλλος ότι εγώ κύριε παραδείγματος χάρη έχω κατεβάσει τους φόρους στην Ελλάδα, να πούμε όπα εδώ αδερφέ, κάνεις λάθος. Δεν τους κατέβασες, τους ανέβασες. Τώρα δεν είναι δουλειά μας να πούμε πώς θα κατέβουν οι φόροι, ούτε είναι δουλειά μας να πούμε πώς θα ανέβουν οι φόροι. Δεν είναι δουλειά μας να πούμε πώς θα απελευθερωθούν τα επαγγέλματα, ούτε είναι δουλειά μας να πούμε πώς δεν θα απελευθερωθούν. Αλλά είναι δουλειά μας να λέμε απελευθερώθηκαν ή δεν απελευθερώθηκαν. Και θέλω να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο τουλάχιστον εγώ, γιατί πεζόμαστε χρονικά. Είδα ένα κομμάτι σου εκεί, εμένα με έπιασε εκτός από αυτό που λες και εκεί αυτό με το Σόιμπλε που έγινε και το Βενιζέλο, που ήταν και λίγο έτσι για όλους μας ας πούμε. Ήταν τρομοκρατία. Αυτό το ξέρει, το έχει διηγηθεί ο Βενιζέλος μετά την ιστορία αυτή. Έγινε γνωστή μετά εκ των υστέρων. Ο Σόιμπλε σε ένα Eurogroup παίρνει κατηδίαν τον Βενιζέλο με ένα καφέ και του λέει ξέρεις, του λέει, δεν είναι απαραίτητο να μείνετε και στο ευρώ, και μόνοι σας να δούμε πώς να το διευθετήσουμε, να σας βοηθήσουμε αν δεν το αντέχετε, να βγείτε κλπ. Ο Βενιζέλος το εξέλαβε σε ένα μήνυμα αυτό. Και το εξέλαβε σε ένα μήνυμα σε συνέχεια μιας προηγούμενης παρέμβασης του Σόιμπλε σε Eurogroup, το οποίο αυτή δεν είναι γνωστή, τη γράφω τώρα, η οποία είχε πει ο Σόιμπλε και λέει να σας πω μια ιστορία. Ήταν το πρώτο Eurogroup πάει ο Βενιζέλος. Να σας πω μια ιστορία, λέει ο Σόιμπλε. Όταν λέει ήμουν υπουργός εσωτερικών του Κολ το 1991 και ενοποιούταν η Γερμανία ως υπουργός εσωτερικών, είχα την ευθύνη της Διοικητικής Ένωσης των Γερμανιών. Και τότε λέει σε κάθε υπουργικό συμβούλιο έδινα λογαριασμό στον καγκελάριο και στους άλλους της κυβέρνησης πώς πάει το θέμα. Και τους έλεγα καλά πάμε, αλλά έχουμε και ένα σχέδιο Β. Στο επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο καλά πάμε, αλλά έχουμε και ένα σχέδιο Β. Και στο 5ο Υπουργικό Συμβούλιο του λέει ο Κολ, του λέει κύριε Υπουργέ, του λέει αφού πάμε μια χαρά, γιατί έχετε σχέδιο Β. Και λέει είπα εγώ του Κολ, ας έχουμε ένα σχέδιο Β και ας μην το χρησιμοποιήσουμε ποτέ. Αυτό τώρα θυμήθηκε 20 χρόνια μετά να το διηγηθεί ο Σόιμπλε στο Euro. Μόλις θέλει ο Βενιζέλος. Γιατί ήθελε να πει τις πολιτικές των αμνήσεις από την εποχή του Κολ. Υποθέτω πως όχι. Υποθέτω πως ήταν μια έμεση απειλή που διατύπωσε με 2 τρόπους. Με τον ένα τρόπο αυτόν τότε. Με τον άλλο τρόπο πιο άμεσα προσωπικά στον Βενιζέλο. Γιατί η πρώτη που λέω αυτή η αφήγηση περί Κολ ήταν στο όλο το Eurogroup. Δεν ξέρω αν μπορούσε να την υλοποιήσει.
Γιατί δεν έχω πιστεί ότι μπορούσε να την υλοποιήσει. Δεν ξέρω αν ήθελε να την υλοποιήσει. Γιατί ο Κόλ είναι μια πολύ περίεργη προσωπικότητα σε αυτήν την τριετία. Ο ρόλος του Κόλ. Του Σόιμπλε. Από μόνος του θα άξιζε 2-3 κεφάλαια. Αν ήμουν Γερμανός δημοσιογράφος. Αν δεν έχεις δει το βλέμμα του, λέει, δεν έχεις δει τίποτα. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό είναι μια περίεργη περίπτωση ανθρώπου και δεν θα μιλήσω για το ρόλο του. Αυτά θα κάνουν οι συνάδελφοι Γερμανοί. Σε άλλο βιβλίο, γιατί. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά. Ο ψυχρός εμφύλιος είναι στα βιβλιοπωλεία. Είναι σε εκδόσεις Πατάκη.